Καλησπέρα φίλες και φίλοι της Green Agenda. Ζητούμε συγγνώμη για την καθυστέρηση, αλλά ξεκινάμε αμέσως τώρα την εκπομπή μας με θέμα την πράσινη φυσιογνωμία, το πράσινο προφίλ που αναδεικνύει πλέον ο νομός Χαλκιδικής και η Ένωση των Ξενοδοχείων του νομού. Έχουμε καλεσμένο σήμερα τον πρόεδρο της Ένωσης Ξενοδοχείων, τον Γρηγόρη τον Τάσιο, τον οποίο ευχαριστούμε πάρα πολύ που ανταποκρίθηκε στην πρόσκλησή μας, με τον οποίο θα μπορέσουμε να μιλήσουμε περισσότερο για τον πράσινο τουρισμό στην Χαλκιδική. Καλησπέρα και από εμάς, καλησπέρα στους φίλους του greenagenda.gr και για μας είναι μεγάλη τιμή, διότι διαδικτυακά η Ένωση σε όλο τον κόσμο πια μπορεί να δώσει το μήνυμα του πράσινου τουρισμού και γενικότερα του πράσινου προορισμού. Και είναι πολύ σημαντικό, διότι έχουμε ανθρώπους εδώ από τη Βόρεια Ελλάδα, από τη Θεσσαλονίκη, που μας δίνουν τη δυνατότητα. Εγώ θα έλεγα ότι πλέον οι ξενοδόχοι κλείνετε το μάτι στον πράσινο τουρισμό. Και αυτό που θα ήθελα να μου πείτε, κάνετε το επόμενο βήμα. Γιατί αποφασίσατε τη χρονική στιγμή να κάνετε αυτό το βήμα? Οι τάσεις της Ευρώπης κυρίως, αλλά αν θέλετε γενικά του παγκόσμιου τουρισμού και από μελέτες που έχουμε δει τα τελευταία 2-3 χρόνια, είναι όσο γίνεται και περισσότερος κόσμος να θέλει να δραστηριοποιηθεί τουριστικά, ακόμα και για τις διακοπές του, αλλά και επαγγελματικά, προς την πράσινη ανάπτυξη. Έτσι, βλέποντας την τάση αυτή, σκεφτήκαμε ότι ήρθε η ώρα και η Χαλκιδική να πιάσει αυτό το προϊόν από την αρχή, σωστά, και να μπορέσει να πιάσει την υπεραξία για το μέλλον της. Σίγουρα χρειάζεται πάρα πολλή δουλειά, διότι δεν είναι μόνο αν κάποιες επιχειρήσεις ή ξενοδοχεία μπουν στη διαδικασία αυτή, είναι και οι υποδομές που έχουν σχέση με την αυτοδιοίκηση, γενικά με την πολιτεία, αλλά από κάπου πρέπει να ξεκινήσεις για να μπορέσεις να βάλεις κι άλλους μαζί σου στην πορεία. Ήδη είμαστε, τουλάχιστον για μας νομίζω, σε ένα καλό δρόμο, δηλαδή μέσω προγραμμάτων που έχουμε και με άλλους φορείς, με άλλες συνέργειες, αλλά μέσω, αν θέλετε, ακόμη και των συζητήσεων που κάνουμε με τους ξενοδόχους, μπαίνουν στη διαδικασία. Και δεν είναι τυχαίο ότι φτάσαμε να είμαστε ο μοναδικός φορέας στην Ελλάδα που μαζί με επιχειρήσεις τουριστικές έχουμε ένα ολόκληρο καλεντάρι εκθέσεων το 2012-2013 που ταξιδεύουμε μαζί με την North Event στο εξωτερικό για να αναδείξουμε αυτό το πράσινο, την πράσινη Χαλκιδική με όλη την έννοια της. Είναι εκστρατεία ενημέρωσης που κάνετε. Ακριβώς. Και θα τη συζητήσουμε σε λίγα λεπτά από τώρα. Αυτό που θέλω να πω είναι ο ξενοδόχος τι μπορεί να περιμένει σαν κέρδος από τον πράσινο τουρισμό. Το ρωτάω αυτό γιατί υπάρχει και αυτό στο μυαλό του Έλληνα ξενοδόχου, δηλαδή να προσφέρει βασικά υπηρεσίες που αφορούν το πράσινο, αλλά από εκεί και πέρα το κέρδος. Εσείς τι θα λέγατε πάνω σε αυτό, τι μπορεί να περιμένει από τον πράσινο τουρισμό ο ξενοδόχος? Δύο πράγματα πολύ βασικά για μένα. Ναι. Το πρώτο και πιο βασικό είναι ότι αλλάζει επίπεδο πελατών. Που σημαίνει κατ' επέκταση ότι αμέσως αλλάζουν και τα οικονομικά δεδομένα, δηλαδή ο τζίρος του έτσι απλά. Και σαφώς και η υπεραξία που μπορεί να προκύψει από τις διανυκτερεύσεις. Σήμερα κινούμαστε σε ένα μοντέλο κατά 90% μαζικού τουρισμού στον προορισμό, άρα πρέπει να κάνουμε βήματα για κάτι καλύτερο. Αυτό προέρχεται από εξειδικευμένα προϊόντα. Άρα, ό,τι έχει σχέση με το πράσινο, με εισαγωγικά ή χωρίς, αυτό λοιπόν είναι που δίνει και τη διαφορά σε κάποια μονάδα. Ήδη εμείς έχουμε μονάδες που έχουν για παράδειγμα τον Green Key και έχουμε ρωτήσει τους ίδιους τους συναδέλφους. Ποιες είναι οι διαφορές, στην πράξη δηλαδή, τι είδατε? Εκτός από τη διάσταση της εξοικονόμησης ενέργειας σε οτιδήποτε, είτε είναι στο νερό, είτε είναι στο ρεύμα, είτε είναι οτιδήποτε αλλού, με τις υποδομές που δημιουργούν, έχουμε την υπεραξία που είναι ο πελάτης. Ο οποίος πελάτης πια είναι και με υψηλότερο βαλάντιο. Διότι αυτή είναι όλη τη διαδικασία και τη σκέψη για τέτοιους προορισμούς, σε πρώτη φάση τουλάχιστον, την έχουν οι πελάτες που προέρχονται κυρίως από κεντρική και βόρεια Ευρώπη. Άρα μιλάμε για πολύ καλό βαλάντιο πελατών. Και βέβαια κανένας δεν μπορεί να μας πει με σιγουριά ότι και μετά από 10 χρόνια ο Ρώσος, ο μαζικός τουρίστας της Ρωσίας που έρχεται τώρα, δεν θα έχει μπει και αυτός σε αυτή τη διαδικασία. Γιατί είναι αλήθεια ότι υπάρχουν μεγάλες αγορές αντι-Ρωσία-Ουκρανία, τα Βαλκάνια, που δεν έχουν μπει ακόμη σε αυτή τη διαδικασία. Ελάχιστοι πελάτες, οι οποίοι είναι βασικές μας πια αγορές εδώ. Αλλά ποιος το λέει ότι μετά από 10 χρόνια ή 5, πιο σύντομα, μπορεί να είναι και αυτοί πελάτες τέτοιου ελληνικούς. Απλά να πω ότι για την Τουρκία, για παράδειγμα, που πια έρχεται στη Χαλκιδική, έστω και σε μικρά ποσοστά, ποιος περίμενε ότι μπορεί να είχαμε Τούρκους? Ποτέ, κανένας. Όταν το λέγαμε πριν μεταξύ μας πριν 3-4 χρόνια, τώρα σύντομα κανένας δεν το πίστευε. Άρα σκεφτείτε πόσο μεγάλο ελληνικούς μπορούμε να έχουμε στο μέλλον. Σε αυτό θα λέγαμε ότι το πρόγραμμα Smile, για το οποίο θα μιλήσουμε περισσότερο και πιο αναλυτικά με την ψυχή του προγράμματος, την Ναταλία Μποέμη, το Smile 1 και 2, πού θα ξεκινήσει, τι μηνύματα σας έχουν δώσει το πρόγραμμα αυτό, τι μήνυμα σας έχει δώσει? Αισιοδοξίας?
πρέπει να πω στην αρχή για τα συγκεκριμένα προγράμματα, τώρα είμαστε στο Smile 2, το Smile 1 ήταν πριν κάποια χρόνια, είναι ότι και η αυτοδιοίκηση έχει μπει σε αυτή τη διαδικασία και το σκέφτεται. Σε εμάς τουλάχιστον στη Χαλκιδική. Εννοώ αυτοδιοίκηση, λέω η τοπική δήμη. Παράδειγμα, πολλά έργα στο ΕΣΠΑ τώρα είναι για βιολογικούς καθαρισμούς και άλλου είδους τέτοιες ανάγκες που έχουν οι οικισμοί μας. Αλλά και η Περιφερειακή Ενότητα Χαλκιδικής, η οποία πρώην νομαρχία δηλαδή, η οποία ήταν στο Smile 1 ως εταίρος αυτοδιοίκησης και συνεχίζει να είναι και στο Smile 2, δηλαδή υποστηρικτής του προγράμματος. Με την έννοια μόνο, όχι μόνο το να δώσει μια απλή πληροφόρηση, βρίσκεται και ο ίδιος στη χρηματοδότηση, αλλά και θέλουν και οι ίδιοι πράγματι να αλλάξουμε σελίδα. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για μένα. Κατ' επέκταση σε εμάς τα ξενοδοχεία, στην Ένωση Ξενοδοχείων Χαλκιδικής, αλλά τώρα πια το Smile 2 είναι απλωμένο. Είναι στα τουριστικά καταλύματα, δεν είναι μόνο στα ξενοδοχεία, είναι και στα ενοικιαζόμενα, σε πανσιόν, σε οτιδήποτε μπορεί να έχει σχέση με διαμονή. Θα δώσει την δυνατότητα το πρόγραμμα να έχουν μια, αν επιτραπεί έκφραση, προσομοίωση όλης της κατάστασης της επιχειρήσης τους για να δουν αν μπορούν να πάρουν ένα green key, ένα οικολογικό σήμα. Κυρίως έχει σχέση με το να αναπτύξει, είναι ένα μεσογειακό πρόγραμμα καταρχήν να πούμε, που συμμετέχουν άλλοι εταίροι από όλη τη Μεσόγειο και άλλες χώρες, οι οποίες για παράδειγμα είναι η Ιορδανία. Ποιος μπορεί να σκεφτεί αν μπορεί να κάνει πράσινο τουρισμό, η Ιορδανία. Κι όμως η Ιορδανία είναι μέσα στη διαδικασία. Είναι φοβερό, είναι η Αίγυπτος. Είναι η Τινησία. Δηλαδή, αν το λέμε τώρα μεταξύ μας, κάποιος πιστεύει ότι αν είναι δυνατόν να κάνουν αυτοί. Άρα, αφού αυτή είναι ένα βήμα μπροστά μας, γιατί να μην είμαστε τρία. Και είμαστε και στην Ευρώπη γενικότερα. Άρα, διαδίδουμε το οικολογικό σήμα. Αυτό είναι η βασική προτεραιότητα του έργου. Σε εμάς, βέβαια, προσπαθεί να γίνει η διάδοση του σήματος και όλες αυτές τις διαδικασίες στα ξενοδοχεία και στο τουριστικά γενικά καταλύματα. Τώρα, ήδη αυτή τη στιγμή είμαστε στα 30 για να πάρουν μια εικόνα το τι συμβαίνει, το πώς είναι. Να έχουν στο τέλος και ένα κόστος, ότι χρειάζεται για παράδειγμα 5.000-10.000 ευρώ ανάλογα το μέγεθος της επιχείρησης και τον όγκο, για να μπορεί να έχει μια τέτοια πιστοποίηση, η οποία θα τον βγάλει όμως ένα διαφορετικό marketing σε όλη αυτή τη φάση. Αυτό που επίσης θα θέλαμε να πούμε είναι για την ημερίδα. Το Σάββατο έγινε μια ημερίδα στο πλαίσιο της Φιλοξένεια που είχε το θέμα ελληνικό προϊόν και περιβαλλοντική πιστοποίηση και είναι μια συνέργεια που, όπως μου είπατε, είναι το Ξενοδοχειακό Επιμελητήριο, η Λέσχη Αρχιμαγείρων και η Ένωση. Έτσι. Αν κάποιος διάβαζε τον τίτλο το συγκεκριμένο, μια και μιλάμε για πράσινη ατζέντα και πράσινο τουρισμό, κάποιος συνάλλος μου είπε χαριτολογώντας τι μερίδα είναι αυτή, τι είναι αυτά και πράσινα άλογα που λέμε κάποια φορά μεταξύ μας. Ναι, αυτό το λέει ο κόσμος, αλλά... Ακριβώς. Η διάσταση όμως που δώσαμε σε αυτό και τα μηνύματα που πήραμε όταν τελείωσα την ημερίδα ήταν πάρα πολύ ενθαρρυντικά για μας. Διότι τι κάνουμε ουσιαστικά με το ελληνικό πρωινό. Με το ελληνικό πρωινό και το τοπικό σύμφωνο Χαλκιδικής, το οποίο πρέπει να τονίσω ότι είναι προσπάθεια του Ξενοδοχειακού Επιμελητηρίου Ελλάδος και του Προέδρου του κ. Τσακίρη και του Γιώργου του Πίτα, του Συμβούλου, ο οποίος είχε την ιδέα πριν ένα χρόνο να μπούμε σε κάτι διαφορετικό. Continental breakfast, αγγλικό πρωινό, αμερικάνικο πρωινό. Επιτέλους στην Ελλάδα δεν έχουμε το δικό μας πρωινό με τα τοπικά προϊόντα. Άρα τι βάζουμε εμείς, βάζουμε τον πρωτογενή τομέα. Πρωτογενής τομέας όμως σημαίνει και περιβάλλον από τη μία. Από την άλλη, η τριτογενής τομέας παροχή υπηρεσίας, τουρισμός, πάλι σε συνδυασμό με το περιβάλλον. Που έχει σχέση δηλαδή με όλο αυτό το πράσινο κομμάτι που λέμε. Έτσι, ο συνδυασμός και ιδιαίτερα με τους αρχιμάγειρες, διότι σε όλα πρέπει να έχει τους σωστούς κρίκους. Εδώ λοιπόν τους έχουμε, νομίζω. Δηλαδή τη βάση που είναι το επιμελητήριο, άρα πανελλαδικά, τοπικά την Ένωση Ξενοδοχείων και γενικότερα τον Οργανισμό Τουριστικής Προβολής Χαλκιδικής, πια που έχει αγκαλιάσει όλη το marketing του προορισμού και την προβολή. Και τι άλλο θέλεις, γαστρονομία. Γαστρονομία λοιπόν τι σημαίνει, ειδικούς. Ειδικοί είναι οι αρχιμάγειρες. Γενικά οι μάγειρες. Έτσι λες και αρχιμαγείρων πια που είναι και εταίρος του οργανισμού, είναι μαζί μας. Κάναμε μια νομίζω πολύ καλή παρουσία στη Φιλοξένεια. Άλλωστε τα συγχαρητήρια δεν θα έλεγα μόνο των δύο υπουργών, που για μας είναι πολύ σημαντικά, γιατί κακά τα ψέματα μπορεί να είμαστε σε δύσκολους καιρούς πολιτικά, αλλά χρειάζεται πολιτική υποστήριξη για νέα πράγματα και νέες ιδέες. Όπως και να το κάνεις, είναι μια εικόνα προς τα έξω. Και το Υπουργός Γεωργίας και η Υπουργός η κυρία Κεφαλογιάννη μείναν εντυπωσιασμένοι. Σε σημείο που να συζητάμε τώρα με τον Πρόεδρο τον κύριο Τσακίρη, αυτό να βγει ήδη στη Χορέκα, ως ένα από τα τοπικά 8 σύμφωνα, και στη συνέχεια αυτό να βγει στο εξωτερικό, σαν βάση ενός νέου προϊόντος των ξενοδοχείων, αρχικά σε ξενοδοχεία 5 αστέρων, σε luxury hotel. Όμως εμείς εδώ θα καινοτομήσουμε και θα κάνουμε κάτι ακόμη. Θα προσπαθήσουμε όλη αυτή τη διαδικασία των ξενοδοχείων με τα Green Key και όσοι είναι μέσα σε αυτό το θέμα να το συνδυάσουν και με το ελληνικό πρωινό. Και αυτός είναι και ο στόχος γενικότερα. Αλλά για να μην νομίζουν κάποιοι ότι τελικά αυτό μπορεί να το κάνει κάποιο ξενοδοχείο, το συνδυασμό αυτών που είναι 5 αστέρων. Όχι. Στο επόμενο διάστημα προχωρούμε στο ίδιο το πρωινό, το οποίο μπορεί να προσαρμοστεί σε τετράστερο, σε τριάστερο, σε δίστερο κλπ. Άρα δηλαδή θα το βάλουμε παντού. Και στόχος είναι τα επόμενα 2 χρόνια να είναι το προϊόν στη Χαλκιδική.
Κύριε Τάσιο, θα ήθελα να μου πείτε, ο πράσινος τουρίστας ψάχνετε για όλα αυτά εδώ πέρα, το έχετε δει? Η τάση στην Ευρώπη, στις αγορές που μου είπατε, τις χώρες της κεντρικής και της βόρειας Ευρώπης, άμεσα μπορεί να έρθει να επισκεφθεί όλο αυτό εδώ πέρα, το κομμάτι το οποίο αναπτύσσουμε? Πιστεύετε ότι θα έχουμε ανάκαμψη? Γιατί φαντάζομαι ότι ταυτίζονται και οι ιδέες, οι οποίες πραγματικά είναι πρωτοποριακές και ανοιχτές, με τα ωφέλη. Είμαστε στην αρχή. Γιατί μια ιδέα που έχει κάνει τον BAM, και πιστεύω ότι έχει κάνει τον BAM σαν ιδέα τουλάχιστον. Φαίνεται αυτό και έτσι είναι. Το θέμα είναι αυτό να μπορέσουμε όντως να το βάλουμε καλά στο μυαλό μας και στην επιχειρηματικότητά μας για να βγάλουμε τελικά και λεφτά. Γιατί μην γελιόμαστε. Το θέμα είναι όλο αυτός ο συνδυασμός να φέρει την υπεραξία στις επιχειρήσεις μας. Στο τέλος. Η υπεραξία έρχεται και από την εξοικονόμηση, αλλά και από την απόδοση από τον πελάτη. Συμφωνώ. Από τις διανυκτερεύσεις του. Από τα έξτρας που θα κάνει μέσα σε ένα ξενοδοχείο, σε ένα τουριστικό ατάλημα, στον προορισμό γενικά. Συνεπώς, έχουμε πάρα πολύ δρόμο ακόμη για να διαδοθεί. Όμως, από τη στιγμή που ξεκινήσαμε, τώρα πια και το marketing του προορισμού θα προσανατολίζεται σιγά σιγά και σε αυτό το κομμάτι. Ήδη δηλαδή η προσπάθεια που κάνουμε με την όρθιη βέντη στο εξωτερικό είναι μια αλυσίδα μικρή ακόμη πάνω σε όλο αυτό το συνολικό κύκλο. Γιατί και εγώ πριν ένα μήνα ακριβώς, πριν 2 μήνες ακριβώς, δεν το σκεφτόμουν ότι μπορούσαμε πράγματι να βγούμε και σε μια τόσο δυνατή καμπάνια. Γιατί ο άλλος σου λέει, τι έχεις, είναι όλα εξασφαλισμένα τελικά περιβαλλοντικά? Εντάξει, δεν είναι όλα εξασφαλισμένα περιβαλλοντικά. Αλλά έχει γίνει η αρχή. Αλλά γίνεται η αρχή. Γιατί χρειάζεται να μπούμε και στη διαδικασία να το σκεφτόμαστε σοβαρά. Άρα έχουμε θετικά μηνύματα, έχουμε το άνοιγμα, έχουμε την εξωστρέφεια. Και αυτό που είπατε και άκουσα να το λέτε έτσι με πολύ χαρά είναι και μια είδηση. Μια είδηση που έχει να κάνει σχέση με το δρομολόγιο Στοκχόλμης Θεσσαλονίκης. Κάτι ακριβώς. Που δεν ξέρω αν το ξέρουν πολλοί, και αυτό φίλες και φίλοι αναγνώστες της Green Agenda θα θέλαμε λίγο να μας πει περισσότερα ο κύριος Τάσιος. Στην διαδικασία αυτή της προβολής των προορισμών ή των επιχειρήσεων, στις 22 Νοεμβρίου στη Στοκχόλμη έγινε το πρώτο περιβαλλοντικό συνέδριο για προορισμούς με πράσινο προσανατολισμό με την έννοια της διαχείρισης. Σε αυτό συμμετείχε η Χαλκιδική μέσω του συνεργάτη εταίρου και εκεί ανακοινώθηκε από τις σκανδιναβικές αερογραμμές το ξεκίνημα του δρομολογίου για τη Θεσσαλονίκη, γιατί φυσικά η βάση είναι η Θεσσαλονίκη σαν αεροδρόμιο, τουλάχιστον 3 ίσως και 4 μήνες για το καλοκαίρι. Και αυτό για μας έδωσε, τι να σου πω, μεγάλη χαρά, γιατί οι Σκανδιναβοί στη Χαλκιδική είναι πολύ λίγοι. Από ένα μικρό τσάρτερ που ερχόταν κάθε καλοκαίρι από τη μία, προσθέθηκαν κάποιοι περισσότεροι ίσως από τη Ryanair, το γνωστό δρομολόγιο στη Θεσσαλονίκη, αλλά το να έρχεται μια εταιρεία αυτού του βελληνικούς για μας είναι εξαιρετικό. Και από την άλλη, αυτό που προσπαθούμε τώρα, έρχονται και οι αντίστοιχοι πελάτες που το θέλουν πάρα πολύ εκεί. Άρα ήρθε ένα φοβερό συνδυασμός σκέψεων και για τις δράσεις και για όλα. Μένει να το δούμε φυσικά και μένει να αρχίζουμε να προσαρμοζόμαστε γρήγορα στην κατάσταση. Αυτό πιστεύω ότι θα συνεχιστεί και για τα άλλα χρόνια, γιατί πρέπει να υπάρχει η συνέχεια, που είναι πάρα πολύ σημαντική. Επίσης, πρέπει να πούμε εδώ ότι το γνωρίζετε και εσείς ότι τώρα είναι το γνωστό πρόγραμμα του ΕΣΠΑ Πράσινος Τουρισμός, δηλαδή αυτός που έχει δίνει τη δυνατότητα επιδότησης έως 50% σε επιχειρήσεις που έχουν βέβαια εγκριθεί, δεν είναι στον αέρα το πρόγραμμα, τώρα είναι προσυλοποίηση για όσους έχουν εγκριθεί, το οποίο είναι καθαρά και μόνο στο να κάνει οτιδήποτε χρειάζεται για εξοικονόμηση στο ξενοδοχείο του. Άρα ένα Smile 2 του δίνει τη δυνατότητα λοιπόν να κάνει τη διαφορά, έχοντας δηλαδή το τι του χρειάζεται, έχοντας το τι χρειάζεται ακριβώς, μπορεί να τοποθετήσει σωστά πια και τα χρήματά του. Άρα είναι ο τέλειος συνδυασμός. Έπεται το ΕΣΠΑ, η δεύτερη προγραμματική σύμβαση που έχει πάλι 50% επιδότηση για όλες τις επιχειρήσεις ανεξαρτήτου κατηγορίας, το οποίο αναμένουμε εις γιορτές ή μετά τις γιορτές να βγει στον αέρα και εκεί οι επιχειρήσεις να μπορέσουν να καταθέσουν τα χαρτιά τους και πάλι με βάση την πράσινη ανάπτυξη της Χαλκιδικής, για να μπορέσουν δηλαδή να έχουν μια σημαντική επιδότηση για να βάλουν κλιματιστικά ενεργειακής κλάσης Α, για να κάνουν τριτοβάθμια επεξεργασία βιολογικού, κομποστοποίηση, όλα αυτά τα δεδομένα, νερό, ό,τι έχει σχέση, ISO, πιστοποιητικά και όλα αυτά. Γιατί και πρέπει να πούμε στους φίλους μας ότι ήδη η χώρα προσαρμόζει τις οδηγίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης πάνω σε όλα αυτά τα πιστοποιητικά και στην παροχή υπηρεσίας ακόμη. Άρα θα τα βρούμε έτσι κι αλλιώς μπροστά μας. Δηλαδή, υποχρεωτικά θα έρχεται ένα τουριστικό γραφείο και θα σου λέει ότι θέλω, ναι, θα κάνουμε συμβόλαιο για τον χρόνο, αλλά πρέπει να έχεις αυτές τις πιστοποιήσεις. Ναι, αυτό που είπατε και στην ημερίδα. Έτσι. Και πάνω σε αυτό. Ξέρετε, κάποιοι δεν το έχουν καταλάβει ακόμη και θα βγει ξαφνικά μπροστά. Έτσι ακριβώς. Θα ήθελα στο σημείο αυτό να πω τους φίλους και τις φίλες, αν θέλουν να κάνουμε κάποιες ερωτήσεις στον κύριο Τάσιο, να μας στέλνουν το μήνυμα. Μας ενδιαφέρει πάρα πολύ να ακούσουμε τις δικές σας απόψεις.
Αυτό εδώ πέρα που λέγατε, κύριε Τάσιο, έχει μεγάλη σημασία πλέον το τι θα προσφέρουμε σαν τουριστικό προϊόν με βάση την πιστοποίηση. Αυτό το είχα συγκρατήσει στην ημερίδα και έχει μεγάλη σημασία. Δηλαδή, θα πρέπει οι ξενοδόχοι, οι φίλοι μας, να ξέρουν ότι... Έτσι, όλοι θα πρέπει να μπουν στη διαδικασία ότι θα πρέπει να πιστοποιηθούν κάποια στιγμή. Και το πρωινό, και σαν Ξενοδοχειακό Επιμελητήριο Ελλάδας, που την είχαμε και μέλος στο Διοικητικό Συμβούλιο, ο στόχος είναι αυτός. Δηλαδή, περίπου, πιστεύω μέσα στο 2013 πια να πιστοποιείσαι πραγματικά ότι μπορείς να έχεις το ελληνικό πρωινό, όχι μόνο να λες και να βάζεις ένα σηματάκι. Και από εδώ και πέρα όλα θα κινούνται σε αυτή τη διαδικασία. Και τολμώ να πω ότι εμείς στο θέμα της γαστρονομίας θα προχωρήσουμε και σε άλλο είδους πιστοποίηση, αλλά δεν πρέπει να λέμε όλα τα μυστικά μας. Ήδη προχωράμε σε μια πολύ ωραία σκέψη, την οποία με τους συνεργάτες του Αρχιμάγειρας θα το δούμε στο επόμενο διάστημα. Αλλά ας αφήσουμε λίγο να υπάρχει έτσι η διαδικασία. Πάντως φαίνεται και το διαπιστώνουμε, γνωρίζοντας και εσάς τον ίδιο, αλλά και την δραστηριότητα της Ένωσης, ότι μαζί με τους ξενοδόχους, τους συναδέλφους σας θέλετε να κάνετε αποφασιστικά βήματα μπροστά. Και αυτό θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ αισιόδοξο μήνυμα και θα ήθελα να μάθω από τις εκδηλώσεις, από την παρουσία του κόσμου στην φιλοξένεια, τι μηνύματα είχατε σε μια δύσκολη αγορά. Πολύ σωστά λέτε ότι η Ένωση βλέπει μπροστά, αλλά και εμείς σαν Διοικητικό Συμβούλιο, αν δεν είχαμε τους συναδέλφους να στηρίζουν σε όλες τις προσπάθειές μας, όσο διάθεση και να είχαμε, δεν θα μπορούσαμε να τα κάνουμε όλα και πρέπει να το πούμε αυτό, ότι τα 180 μέλη της Ένωσης κάνουν τη διαφορά, διότι μας πιέζουν με την καλή έννοια να κάνουμε καινούργια πράγματα. Τώρα, γενικά η φιλοξένεια ήταν σαφώς υποβαθμισμένη όσον αφορά τις συμμετοχές. Ήταν μισή από πέρυσι περίπου, σε συμμετοχές πάντα λέω. Από εκεί πέρα είχαμε μια διαφορά προς το καλύτερο όσον αφορά το κομμάτι των επισκέψεων των home δηλαδή των ανθρώπων που είχαν σχέση με τουριστικά γραφεία και με όλη αυτή τη διαδικασία. Και είχαμε κάποια ραντεβού. Η Διευθύντρια Μάρκετινγκ του οργανισμού έκανε αρκετά ραντεβού για τον προορισμό και από άλλες καινούργιες χώρες. Για μας όμως ήταν σημαντικό γιατί θέλαμε να επικοινωνήσουμε και να παρουσιάσουμε όλα τα νέα πράγματα που κάνει ο Οργανισμός Τουριστικής Προβολής, που είναι εταίρος η Ένωση Ξενοδοχείων και τη χάνει να τον εκπροσωπώ κι εγώ. Και κυρίως το θέμα του Smile, τη συνέχεια συνεργασία των τουρκικών αερογραμμών, επίσης το ελληνικό πρωινό με το τοπικό σύμφωνο Χαλκιδικής και κάτι πολύ σημαντικό για μένα και πρέπει να τονίσουμε, η διείσδυση του προορισμού, του οργανισμού στην πανεπιστημιακή κοινότητα μέσω του Διεθνούς Πανεπιστήμιου Ελλάδος. Πείτε μας λίγο παραπάνω γι' αυτό, έχει ενδιαφέρον. Μπαίνουμε λοιπόν στην πανεπιστημιακή κοινότητα. Σκεφτήκαμε ότι το Διεθνές Πανεπιστήμιο Ελλάδας που έχει έδρα τη Θεσσαλονίκη και πρέπει να τονίσουμε το μοναδικό δημόσιο πανεπιστήμιο που οι σπουδές του είναι στα αγγλικά. Και για μας ήταν κίνητρο αυτό, μαζί με ότι έχει αρκετά μεταπτυχιακά προγράμματα τόσο στο οικονομικό όσο και στον τουρισμό, στο management. Οι άνθρωποι μας αγκαλιάσαν από την πρώτη στιγμή που το συζητήσαμε, αλλά μπορώ να σας πω το διατάφτα ότι ό,τι πρόγραμμα κάνει το Διεθνές Πανεπιστήμιο αυτή τη στιγμή και το διαφημίζει στο εξωτερικό, γιατί έχει αρκετούς φοιτητές από τα Βαλκάνια, γενικότερα από την ανατολική πλευρά της Ευρώπης, κυρίως γιατί εκπαιδεύει στελέχη τραπεζών, ελληνικών τραπεζών στο εξωτερικό και διάφορες άλλες στελέχη. Ήδη μπορώ να σας πω ότι πάνω από 400 βιβλία που είδατε της Χαλκιδικής στο γνωστό έντυπο έχουν φύγει για την προσέλκυση του αντίστοιχου προγράμματος στο εξωτερικό. Δηλαδή, καταλαβαίνετε πόσο συνδυασμός είναι. Δηλαδή, αμέσως η Χαλκιδική για κάποιον που ίσως δεν ξέρει και τι είναι τελικά, γιατί κάποιος που θα έρθει να σπουδάσει, πρέπει να ξέρει και πώς είναι και η περιοχή του. Δεν είναι μόνο ότι θα έρθει. Άρα, αυτό είναι το πρώτο. Το δεύτερο είναι ότι θα ξεκινήσουμε σίγουρα μια δράση με μελέτες για το 2013. Και φυσικά όλη η εικόνα βελτιώνεται όταν έχεις ανθρώπους δίπλα σου οι οποίοι ξέρουν τα πράγματα. Εσύ είσαι στην αγορά, κάνεις το συνδυασμό για να βγάλεις αποτελέσματα. Πραγματικά, το προϊόν που θέλετε και μπορείτε να προσφέρετε είναι σημαντικό και είπαμε ότι είναι ένα άνοιγμα στον πράσινο τουρισμό, το οποίο κατά την άποψή μου έχει αρκετό μέλλον, διότι υπάρχει στροφή του κόσμου σε όλα αυτά που λέτε, γι' αυτό και έχετε φαντάζομαι κάνει και εσείς αυτό το βήμα. Τώρα υπάρχουν κάποια δείγματα για το πώς θα κινηθεί η αγορά το 2013 ή πιστεύετε ότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν 2-3 σημαντικά θέματα που πρέπει να τα έχουμε σε μια τουλάχιστον σωστή βάση. Πρώτον είναι πρέπει να παραμείνει η κυβερνητική ηρεμία στη χώρα, δηλαδή να έχουμε μια σταθερή κυβέρνηση. Κατά δεύτερον, σαφώς η δόση που σήμερα περνάμε όντως κρίσιμες ώρες για το αν θα εκταμιευθεί και πότε και όλα αυτά τα στοιχεία τα οποία εκκρεμούν. Ήδη φαίνεται ότι το κλίμα έχει αλλάξει από την έκθεση του Λονδίνου, δηλαδή η Ελλάδα δεν είναι εκείνο το κακό παιδί, για τον τουρισμό τουλάχιστον. Έχει βοηθήσει πάρα πολύ αυτό η μείωση των τιμών φυσικά, ένα συνδυασμός πραγμάτων. Και με τις επαφές που έχω τις τελευταίες μέρες και λόγω της φιλοξένεια με μεγάλα γραφεία, κυρίως θα έλεγα τις παραδοσιακές αγορές, Γερμανία κλπ. Ίσως πάλι οι εξελίξεις στη Μέση Ανατολή
να αλλάξουν το χάρτη προς το καλύτερο για μας, αλλά αυτό μένει να το δούμε στο χειμώνα κυρίως, διότι πιθανόν πολλές κρατήσεις, γιατί μιλάμε τώρα για Μέση Ανατολή, για Αίγυπτο, όχι μόνο για το Ισραήλ, για Αίγυπτο, για Τουρκία ενδεχομένως, για όλα αυτά τα θέματα. Υπάρχει ένας συνδυασμός γεγονότων που μπορεί να βοηθήσει εφόσον είμαστε ήρεμοι και πάρουμε μια πορεία επιτέλους σαν χώρα εύρου. Γιατί θα με επιτρέψετε να πω μια προσωπική μου βέβαια άποψη αυτή, η χώρα δεν είχε πάρει πορεία γενικότερα. Ναι. Τώρα ξεκινάει η πορεία η σωστή. Αυτή είναι βέβαια μια προσωπική μου άποψη και εκτίμηση. Εάν λοιπόν συνεχίσει αυτό και επίσης το κράτος δώσει τη δυνατότητα στην ξενοδοχεία, στον τουρισμό, για παράδειγμα στο ΦΠΑ. Το γνωρίζετε, παλιότερα είχαμε κάνει ρεπορτάζ και από την προηγούμενη ιδιότητα, μάλλον στο κανάλι που ήσασταν, ότι είναι πολύ σημαντικό το 23 στον επισιτισμό να γίνει 13. Ο Πρωθυπουργός το ανακοίνωσε στο ΣΕΤΕ με την έννοια πια ότι αν πάει καλά το πρόγραμμα στο πρώτο τρίμηνο θα το έχουμε. Βέβαια, εμείς πάγια θέση μας είναι ότι 6,5% παντού στην εστίαση, στη διανυκτέρευση έτσι κι αλλιώς το έχουμε, πρέπει να το πούμε, και ηλεκτρονική διασύνδεση των ταμειακών μηχανών για να κόβουν όλοι οι αποδείξεις. Μάλιστα. Και να είμαστε όλοι εντάξει μεταξύ μας. Και το δεύτερο στοιχείο, η οικονομική πολιτική, η οποία έχει σχέση με το φορολογικό και από ό,τι φαίνεται κάτι πετυχαίνουμε εκεί με την έννοια πια ότι ο φόρος ακίνητης περιουσίας που όλα μαζεύονται πια εκεί, δεν θα υπάρχει χαράτσι το 2013 κτλ. Εκεί, όσον αφορά τα ακίνητα, τα επαγγελματικά που είναι τα ξενοδοχεία, τα τουριστικά γενικά καταλύματα, να έχουν μία μεν αύξηση του ποσοστού όσον αφορά το μαθηματικό τύπο, αλλά να μην είναι πολύ υψηλή όπως είχε ακουστεί το τελευταίο διάστημα, διότι τότε κατευθείαν θα καταστραφούμε στην ουσία. Διότι αν είναι να τα δώσεις τα πάντα στη φορολογία και ήδη έχεις κάνει εκπτώσεις της τάξης του 25% τα τελευταία 2 χρόνια συνολικά, τότε στο τέλος δεν θα μείνει τίποτα. Και είναι κομβικό το σημείο. Γενικά μπορώ να πω για να το κλείσω ότι το 2013 είναι αισιόδοξο. Εάν έχουμε τις παραδοσιακές αγορές μαζί μας Γερμανία-Βρετανία, στη Χαλκιδική που τις είχαμε πριν 3-4 χρόνια δυναμικά, τότε μπορεί να κάνουμε και 150 μέρες καλή σεζόν. Ωραία. Αυτά. Ευχαριστούμε όλους εσάς που μας παρακολουθείτε αυτήν τη στιγμή. Ακούτε την συζήτηση που κάνουμε με τον Γρηγόρη τον Τάσιο. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να σας ζητήσω αν θέλετε να στείλετε κάποια μηνύματα, γιατί αμέσως στο δεύτερο μέρος θα περάσουμε και θα συζητήσουμε μαζί με την Ναταλία Μποέμη, η οποία είναι και η ψυχή του προγράμματος, μαζί Ακριβώς. με την ομάδα σας αυτό. Πολύ γρήγορα, πολύ σύντομα θα πω, γιατί και ο χρόνος είναι περιορισμένος. Το Smile 2, εκτός του εταίρους που είπαμε, είναι μαζί μας και μια εταιρεία η οποία φτιάχνει για μας το πρόγραμμα, είναι η Alpha Mentor με την κυρία Χατζη Νικολάου. Είναι ένα για μένα πραγματικά πολύ καλή συνεργασία και σε επιχειρηματικό επίπεδο καθαρά, αλλά κυρίως για το φορέα, γιατί το σκοπός είναι να εξοικονομήσει πράγματα και να έχει ο φορέας μια ανταπόδοση στα μέλη του. Να μην το δούμε εντελώς επιχειρηματικά. Έτσι, βέβαια, αυτό μας βοηθάει πολύ. Υπάρχει πολύ μέρο και στη νέα ατζέντα 2014-2020 στο ΕΣΠΑ και για το περιβαλλοντικό, και αυτό θα το κυνηγήσουμε συνέχεια. Όσον αφορά για την Ναταλία, γνωρίζει πάρα πολύ καλά τα ζητήματα και μας βοηθάει, γιατί και εμείς δεν ξέραμε. Ξέρουμε μόνο τουρισμό. Το πράσινο τώρα το προσθέτουμε. Ακριβώς. Άρα θα μας το δώσει αυτή η ίδια. Ευχαριστούμε εσάς φίλες και φίλοι που είστε κοντά μας. Σε αυτό το σημείο θα περάσουμε σε ένα διάλειμμα και αμέσως μετά θα μιλήσουμε με την Ναταλία Μποέμη για να μας πει περισσότερα για το πρόγραμμα Smile, και αν θέλετε με κάποιο μήνυμα να ρωτήσετε κάτι παραπάνω για να μεταφέρουμε το ερώτημά σας, πολύ ευχαρίστως. Σε λίγα λεπτά και πάλι μαζί σας.
Λοιπόν, συνεχίζουμε την συζήτησή μας για τον πράσινο τουρισμό. Συνεχίζουμε λοιπόν θα μιλήσουμε με την Ναταλία Μποέμη, η οποία είναι η ψυχή του προγράμματος Smile, για το οποίο θα μας πει αμέσως τώρα για το τι ακριβώς είναι το Smile και πώς μπορεί ο ενδιαφερόμενος ξενοδόχος της Χαλκιδικής να μπορέσει να κάνει τα απαιτούμενα για την απόκτηση του Eco-Label. Το Eco-Label είναι το οικολογικό σήμα. Είναι κάποια ορολογία που πρέπει σιγά σιγά να τα μαθαίνουμε αυτά. Λοιπόν, καταρχήν το Smile, θα ήθελα πολύ να σε ευχαριστήσω. Το Smile είναι το Smile 2 για την ακρίβεια, τρέχει αυτή τη στιγμή. Είναι η συνέχεια του προγράμματος Smile 1 που άρχισε, όπως είπε ο κύριος Τάσιος, τελείως μάλλον το 2006. Η εταιρεία η οποία ήταν υπεύθυνη ήταν η Alpha Mentor μαζί με την τότε νομαρχία Χαλκιδικής και εγώ είμαι κομμάτι της Alpha Mentor και γι' αυτό και όλα συμμετέχω και έχω γίνει, όπως λέτε, η ψυχή του προγράμματος. Και το αφορά ουσιαστικά, καθόρισε τα κριτήρια του Ευρωπαϊκού Σήματος Πιστοποίησης, του Eco-Label, όπου βγήκαν τα νέα κριτήρια, αναθεωρήθηκαν και βγήκαν το 2009. Ωραία. Ο ξενοδόχος που θέλει και ενδιαφέρεται να έχει πιστοποίηση για το περιβάλλον, οι ξενοδόχοι τι ακριβώς πρέπει να ξέρουν? Δηλαδή, πρέπει να απευθυνθούν πού, πώς και τι ακριβώς θα πρέπει να κάνουν, αν ενδιαφέρονται? Αν ενδιαφέρονται να αποκτήσουν την οικολογική πιστοποίηση. Καταρχήν υπάρχουν πάρα πολλά σήματα οικολογικής πιστοποίησης. Το Smile ασχολείται καθαρά με το Eco-Label, το οποίο είναι το μοναδικό θεσμοθετημένο σήμα πιστοποίησης. Τα υπόλοιπα ουσιαστικά έχουν κάποιους άλλους φορείς ή κάποιες μη κυβερνητικές οργανώσεις που μπορούν να τους πιστοποιήσουν. Βέβαια, είναι τελείως διαφορετικό το να έχεις πάνω σου την ομπρέλα της Ευρωπαϊκής Ένωσης για να μπορέσεις να πάρεις τη συγκεκριμένη πράσινη οικολογική πιστοποίηση. Υπάρχει μια σειρά από κριτήρια τόσο προαιρετικά όσο και υποχρεωτικά, που αφορούν την ενέργεια, που αφορούν τη διαχείριση νερού, τη διαχείριση απορριμμάτων, το συνολικό management του ξενοδοχείου, την πρόθεση των τοπικών προϊόντων. Αυτά είναι κατά βάση τα περισσότερα. Και από εκεί και πέρα, ανάλογα με το πόσο σημαντικό είναι κάποιο κριτήριο ή πόσο μεγάλη βαρύτητα, θεωρείται είτε προχρεωτικό είτε προαιρετικό. Και πρέπει να συμπληρώσει ένα συγκεκριμένο αριθμό, μια συγκεκριμένη βαθμολογία μάλλον, έτσι ώστε να απονεμηθεί πλέον το οικολογικό σήμα στην εκάστοτε μονάδα. Θα έλεγε κάποιος, Ναταλία, αυτό κοστίζει ή τελικά τα ωφέλη και το κέρδος είναι πολλά περισσότερα από αυτά που μπορεί να ξοδέψει ο ενδιαφερόμενος ξενοδόχος? Καταλαβαίνεις τι λέω? Αντιλαμβάνομαι τι θέλετε να πείτε. Το να μπορέσεις να εφαρμόσεις, το να μπορέσεις να εξοικονομήσεις ενέργεια ή το να μπορέσεις να καταγράψεις ποιο είναι το συνολικό ισοζύγιο ενός ξενοδοχείου, νομίζω ότι δεν κοστίζει και ίσα-ίσα θα έπρεπε κάθε ξενοδοχείο να το κάνει. Επομένως, από εκεί και πέρα, αυτό είναι μάλλον το πιο χρονοβόρο διαδικασία. Από εκεί και πέρα, το να πάρει κάποιος και να διατηρήσει το σήμα οικολογικής πιστοποίησης δεν κοστίζει τόσο πολύ. Ναι. Και βέβαια εξαρτάται από το σήμα. Ας πούμε, για το Eco-Label η τιμή είναι αρκετά χαμηλή, θα έλεγα, από ό,τι μπορεί να φαντάζεται κάποιος. Έχει επιβραβευτεί αυτή η προσπάθειά σας, γιατί καταφέρατε και συνεχίζετε με το Smile 2, γεγονός που δείχνει ότι έχει γίνει δουλειά πάνω σε αυτό το πρόγραμμα. Και θα ήθελα να μου πεις, οι ξενοδόχοι ενδιαφέρονται? Ποιο είναι οι ξενοδόχοι αρχικά, όταν πρώτα άκουσαν όλο αυτό το πράγμα και γενικότερα, επειδή είχαμε μια επικοινωνία μαζί τους στα πλαίσια μιας έρευνας για το συγκεκριμένο πρόγραμμα, στην αρχή τρόμαξαν με όλα αυτά που τους ζητήθηκαν. Δηλαδή, τους ζητήθηκε να συμπληρώσουν μια συγκεκριμένη λίστα με ποια κριτήρια εφαρμόζουν και με ποιον τρόπο τα εφαρμόζουν. Παρ' όλα αυτά, όταν συζητήσαμε πλέον μαζί τους, ήταν ότι τα πράγματα είναι πολύ πιο εύκολα. Και ότι τελικά ένα πολύ μεγάλο ποσοστό όλων αυτών που ζητούνται μέσα από το Ευρωπαϊκό Σήμα Πιστοποίησης εφαρμόζονται στην Ελλάδα. Βλέπεις, η ενημέρωση είναι το θέμα μας, ότι χωρίς να γνωρίζουμε πολλές φορές τα μεγαλοποιούμε. Και πιστοποίηση οικολογικού σήματος, πιστοποίηση λοιπόν περιβαλλοντική. Αυτό δημιουργεί και ένα brand name, έτσι. Δηλαδή... Προφανώς, όταν κάποιος διαθέτει το EU Eco-Label, ουσιαστικά ανήκει και σε μια μεγάλη ομάδα ξενοδοχείων
της Ευρωπαϊκής Ένωσης που διαθέτουν συγκεκριμένη οικολογική πιστοποίηση. Μπορεί να χρησιμοποιεί το οικολογικό λουλούδι, το πράσινο λουλούδι όπως λέγεται, οπουδήποτε και αν θέλει μέσα στο ξενοδοχείο για να μπορέσει να διαφημίσει το ξενοδοχείο του, συν το ότι υπάρχει και μέσω στο site της Ευρωπαϊκής Ένωσης, μάλλον υπάρχουν στο site της Ευρωπαϊκής Ένωσης όλα τα ξενοδοχεία τα οποία διατηρούν το συγκεκριμένο σήμα. Και έτσι με έναν απλό χάρτη, διαδραστικό χάρτη, μπορεί να βρει κάποιος ποιο ξενοδοχείο διαθέτει το ευρωπαϊκό οικολογικό σήμα. Και αυτό του δίνει περισσότερα τελικά ωφέλη και κέρδη του ξενοδόχου, γιατί ο πράσινος τουρίστας της Ευρώπης ψάχνει με αυτόν τον τρόπο δηλαδή την επιλογή. Πλέον οι τουρίστες είναι ευαισθητοποιημένοι και γενικότερα με βάση μια έρευνα του Ευρωβαρόμετρου δείχνει ότι οι περισσότεροι τουρίστες είναι διατεθειμένοι να πληρώσουν περισσότερα χρήματα ώστε να μπορέσουν να πάνε σε ένα τουριστικό κατάλημα το οποίο είναι περιβαλλοντικά φιλικό. Αυτό νομίζω τα λέει όλα, έτσι. Επομένως, το να διαθέτει κάποιος ένα σήμα περιβαλλοντικής διαχείρισης όχι απλά ας πούμε, τον βοηθάει έτσι ώστε να μπορέσει να έχει καλύτερο marketing, καλύτερο management, να μπορέσει να καταγράφει ποιες είναι οι εκροές και εισρωές ενέργειας και απορριμμάτων νερού, αλλά πέρα από αυτό είναι ένα βραβείο ουσιαστικά, που επιβραβεύονται όλες οι προσπάθειές του στο να γίνει πιο περιβαλλοντικά φιλικός και στο να μειωθούν, γιατί καλώς κακώς όταν καταγράφουμε όλες μας τις ανάγκες, στο τέλος καταφέρνουμε και μειώνουμε και τα έξοδά μας. Δηλαδή νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Ωραία. Στο σημείο αυτό, φίλες και φίλοι, με όσα ενδιαφέροντα μας είπε και η Ναταλία Μποέμη για το πρόγραμμα, το Smile 2, το οποίο τρέχει, δεν ξέρω αν θέλεις να συμπληρώσεις κάτι. Θα ήθελα να συμπληρώσω, ναι, ότι στα πλαίσια του Smile 2 θα πραγματοποιηθούν κάποια θεματικά σεμινάρια που θα αφορούν τόσο επιχειρηματίες του τουρισμού όσο και άτομα που δουλεύουν μέσα σε ξενοδοχεία. Σε αυτά θα μπορέσουν να συμμετέχουν στην παρούσα φάση 30 ξενοδοχεία. Τα σεμινάρια θα αρχίσουν μετά το νέο έτος, μετά τις γιορτές. Επομένως, όποιος ξενοδόχος ενδιαφέρεται, καλό θα ήταν να επευθυνθεί και να μιλήσει με την Ένωση Ξενοδοχείων Χαλκιδικής, έτσι ώστε να μπορέσει να δηλώσει συμμετοχή. Και σε γενικές γραμμές, όποιον τον ενδιαφέρει να μάθει οτιδήποτε, να ρωτήσει οτιδήποτε, πώς μπορεί να μπει σε όλη αυτή τη διαδικασία. Αν και εφόσον ήδη τηρεί κάποια από τα κριτήρια και δεν το ξέρει, καλό θα ήταν να μιλήσει με την Ένωση Ξενοδοχείων Χαλκιδικής για να μπορέσει να εκμεταλλευτεί και το πρόγραμμα και εμάς βέβαια. Ωραία, εμείς απέναντι στους φίλους και τις φίλες της Green Agenda θα ενημερώνουμε μετά από συζήτηση μαζί σας για τα σεμινάρια που είναι να ξεκινήσουν. Πολλοί πιστεύω θα ενδιαφερθούν για αυτό το πρόγραμμα, το οποίο πραγματικά αφορά τον πράσινο τουρισμό. Και η Green Agenda θα βρίσκεται κοντά σε αυτό το πρόγραμμα, με όποιον τρόπο μπορεί θα βοηθάει όλους εσάς που ενδιαφέρεστε για τον πράσινο τουρισμό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όσους μας παρακολουθήσατε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ναταλία, για την συζήτηση που είχαμε. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη εβδομάδα, φίλες και φίλοι, με το επόμενο θέμα, το Green Agenda, για το οποίο θα σας ενημερώσουμε τις επόμενες ημέρες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για μία ακόμη φορά. Καλό σας μεσημέρι.